Γεια σας φίλοι μου, Crack Tools εδώ, σε ένα ακόμα βίντεο. Και σήμερα θα δούμε το πώς μπορούμε να το κατεβάσουμε δωρεάν από το Pirate Bay. Το Grand Theft Auto, το San Andreas, ένα από τα πιο γνωστά παιχνίδια της Rockstar Games. Διάλεξα το συγκεκριμένο παιχνίδι διότι είναι το πιο μικρό, είναι το πιο εύκολο στο setup και δεν φτάνει μόνο αυτό, είναι και, πώς να το πω, είναι πολύ ωραίο παιχνίδι, αλλά είναι μικρό. Θέλω να πω, έχω βρει ένα άλλο το οποίο είναι πολλά megabyte, πολλά gigabyte και είναι υπερβολικά. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Λοιπόν, το έχω τρέξει, μπορείτε να δείτε το εικονίδιο, δεν χρειάζεται και κάποιο DLL, είναι έξτρα καλό αυτό. Πατάω διπλό κλικ στο φάκελο, τον οποίο τον έχω τρέξει, πατάω GTA San Andreas και θα κάνετε το setup. Εγώ το έχω κάνει ήδη όπως είπα, το πατάτε διπλό κλικ, περιμένετε να γίνει το setup και αφού γίνει δεν πατάτε τίποτα άλλο, πάτε στο crack, θα αντιγράψετε το συγκεκριμένο αρχείο, θα πάτε στον υπολογιστή σας, στο δίσκο C, αρχεία εφαρμογών, που είναι το GTA San Andreas, και θα το επικολλήσετε εδώ που μπορείτε να δείτε. Εγώ το έχω επικολλήσει ήδη. Λοιπόν, αυτά ήταν όλα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε αυτό το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe, comment και εσάς παρακαλώ. Θέλω πάρα πολύ αυτό το κανάλι να ανέβει και το έκανα με αυτήν την προοπτική και θα ήθελα να στηρίξετε. Γεια σας.